Κάτω ζεστά. Χαλάρα. Αυτό το δείχνω μόνο. Άκου πως κάνει η τουρμπίνα. Ναι. Αυτό το σκουλάρι, τώρα δεν κάνει πολύ. Φυσικά δεν τραβάει. Είναι άλλο είναι. Είναι άλλο. Συστόλη πόσο και σκληρό και άνετο είναι, πώς γίνεται αυτό? Έχει το της μισή, τώρα το έχω στο 10 περίπου. Από βλέπω ότι και δεν γέρνει καθόλου και πολύ άνετο είναι το αυτοκίνητο, Ναι. Δεν χτυπάει καθόλου ρε φίλε, τι είναι αυτό? Σε αυτή τη ρύθμιση, ναι. Είναι πολύ καλές μιστές. Για coilover δηλαδή. Και για τέτοιο προφίλ ελαστικού τύπου και δεν την Ναι, και είναι 40, έτσι. Καλά, αν οδηγήσεις το δικό μου θα πεις έτσι που είναι η φετονιά να την μπορεί να ρίξω καμιά καφετή. Βάρκα τελείως θα σου φανεί. Τα καινούργια είναι και πιο μαλακά έτσι αλλιώς. Είναι και πιο μαλακό, εντάξει. Είμαστε για να βάθμιση. Ζεστάθηκε τώρα. Είμαστε για να βάθμιση. Το νερό είναι εντάξει το λάδι. Αλλά είναι πρέπει καμιά 80 άλογα κάτω τώρα. Έτσι όπως στροφάρει το πίνα. Δεν ανεβάζει Δηλαδή, πίεση φρενάρει, σωστά. φρενάρει. Αυτό που σου κάνει είναι αυτό το... Κάνει άμα σκουλάρι θα ακούσεις ένα σαν σφύριγμα. Πήγε τώρα και χάσει τα κέντρα της και δεν στροφάρει όσο πρέπει. Αυτές στροφάρουν 100.000 στροφές ξέρω εγώ το λεπτό. Δεν στροφάρει τώρα 80. Αυτό είναι κατευθείαν αρκετή υποδύναμη. Όχι, ρε φίλε, εντάξει. Δεν το πιστεύω. Να πούς που το σφύριξε τώρα. Έχεις δίκιο. Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Εγώ το άκουσα, πιστεύω. Πλέον, εντάξει. Έχει πολύ πλάκα. Και κύριε. Ωραία. Θα πέσουμε ελάστικο. Χωριό. Πες αυτό ρε. Απίστευτο. Εντάξει, είναι εξωπραγματικό. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δηλαδή άμα και καινούργια τουρμπίνα τότε θα έχει και πουθενά. Εντάξει, είναι εξωπραγματικό. Απορώ πώς το οδηγάς αυτό το πράγμα. Φαντάζομαι
εντάξει, είσαι για δέσιμο. Οδηγάς αυτό το πράγμα, όχι στα χιόνια. Με βρεγμένο δρόμο, αν βγαίνεις και οδηγάς αυτό το πράγμα, είσαι για δέσιμο. Εντάξει. Δεν μπορεί οποιοσδήποτε να το οδηγήσει έτσι. Όχι βέβαια, εντάξει, τι λέμε τώρα. Καμιά φορά Αφού που δεν μπορεί να το οδηγήσει οποιοσδήποτε. παίρνουν τα ατμοσφαιρικά και πάνε και στρίβουν και κάνουν. Το δικό μου στα χιόνια δεν σπινιάρει έτσι το δικό μου. Έλεος ρε, εντάξει. Τι έπαψε τώρα, εντάξει, ξυλώνει την άσπερτο. Ωραία φίλε, τι είναι αυτό. Βλέπεις το βίντεο ρε παιδί μου, αλλά δεν το καταλαβαίνεις. Καμία σχέση, Δεν το εντάξει. καταλαβαίνεις. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Τι έγινε. Ποιο χωριό ήταν αυτό. Στο μεταξύ τρένο, Άσε, εντάξει. Γραμμές. Άσε, εντάξει, τώρα τι να βλέπω. Το σκυπανάκι. Η γυναίκα σου ήρωας. Εντάξει. Εντάξει. Ah, yeah. Yeah! Ο οδηγός μας. Αυτός εδώ φταίει. Μιλάμε για γέλιο, έτσι γέλαγε. Να είμαι έτσι και να έχει πεθάρει στο γέλιο αυτός. Ωχ, Θεέ μου, Θεέ μου. Αυτό είναι. Α, δεν είναι.